με τα πάντα όσο ζω σε αυτή τη γη. Κάθε γέλιο, κάθε δάκρυ, κάθε τέλος, κάθε αρχή. Ήσουν δίπλα μου με θάρρος την πιο κρίσιμη στιγμή. Τότε σε έλεγα hip hop, τώρα σε λέω μουσική. Ήσουν σύντροφιά τα βράδια όταν οι φίλοι είχαν καθεί. Να με γεμίζεις με δύναμη όταν είχα κουραστεί. Μου λέγες να κρατήσω έστω την ψυχή μου καθαρή. Τότε άλλαξα το όνομά σου και σε φώναξα ζωή. Με νανούριζες όταν οι σκέψεις δεν με άφηναν να κοιμηθώ. Με μάθες να παίρνω ρίσκο γιατί στα αλήθεια αγαπώ. Με βοήθησες να φτιάξω έναν κόσμο που να αντέχω. Να εκφράσω με ειλικρίνεια όσα μέσα στην ψυχή μου έχω. Φώναξες μαζί με μένα όταν ήμουν θυμωμένος. Μου δείξες τον δρόμο όταν ένιωθα χαμένος. Δεν με πρόδωσες ποτέ, ήσουν πάντα στο πλευρό μου. Έδιωξες τον εφιάλτη από το πιο όμορφο όνειρό μου. Μου δείξες πως να κρατήσω το παιδί που ήμουν ζωντανό. Στον κόσμο αυτό το κοινικό να ζω με ρομαντισμό. Μεγαλώσαμε μαζί με ευθύνη αλλά και με αφέλεια. Μα μόνο που είχα συντροφιά μου ένιωθα και νιώθω τέλεια. Όσα μου μάθες εσύ μένουνε για πάντα χαραγμένα. Σε βινιλίου καράκες, σε ζωγραφιές πάνω σε τρένα. Και όσα μου μάθες εσύ τώρα που φτάνω τα 30, τα φύλαξα όλα εδώ σε ένα ρυθμό και μια μπαλάντα. Με μάθες να με πιστώ σ' όλα αυτά που εγώ πρεσβεύω. Να υποστηρίζω με πάθος όσα πραγματικά πιστεύω. Νιώθω περήφανος για όσα μαζί έχουμε καταφέρει. Και τώρα που γράφω αυτούς τους στίχους πάλι μου κρατάς το χέρι. Κι ό,τι θα με κρατήσεις όταν η ζωή ανάποδα τα φέρει. Όπως κάνεις τόσα χρόνια κάθε χειμώνα και καλοκαίρι. Χωρίς εσένα δεν νομίζω να την είχα βγάλει καθαρή. Ίσως να τα είχα παρατήσει, μπορεί και να είχα βολευτεί. Σε μια δουλειά 9 με 5 σε κάποιο ρουφιάνο τη στολή. Γιατρός μπορεί και δικηγόρος μπορεί και να είχα παντρευτεί. Αλλά όσα εσύ μου έχεις χαρίσει με τίποτα πια δεν τα αλλάζω. Γιατί νιώθω ακόμα ζωντανός, πιασμένο πολλές φορές στον άσο. Έτσι απλά σε ευχαριστώ που ορίμασες με μένα. Και αυτά που νιώσαμε μαζί δεν είναι κατανοητά για τον καθένα. Και από τον γάμο το δικό μας γεννήθηκαν νότες και στίχοι. Για να μου θυμίζουν πάντα ότι σημαντικός τώρα έχω ζήσει. Και όταν το εφηβικό μου όνειρο κάποτε την πόρτα θα χτυπήσει, ξέρω καλά πως πάντα θα είναι κάποιος εκεί για να του ανοίξει. Όσα μου μάθες εσύ μένουνε για πάντα χαραγμένα. Σε βινιλίου καράκες, σε ζωγραφιές πάνω σε τρένα. Και όσα μου μάθες εσύ τώρα που κάνω τα 30, τα φύλαξα όλα εδώ σε ένα ρυθμό και μια μπαλάντα. Όσα μου μάθες εσύ, όσα μου μάθες εσύ.